Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γογό και σήμερα ετοιμάζουμε κέικ με μύρτιλα χωρίς ζάχαρη. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Σε ένα μεγάλο μπολ προσθέτουμε το γιαούρτι, το ελαιόλαδο, το μέλι και τα αυγά και ανακατεύουμε. Αφού γίνει αυτό, προσθέτουμε τη βανίλια και το ξύσμα από το λεμόνι ή το λάιμ και συνεχίζουμε για λίγο το ανακάτεμα. Στο μπολ με το αλεύρι προσθέτουμε τα μύρτιλα, τα ανακατεύουμε ελαφρώς και τα προσθέτουμε και αυτά μέσα στο μείγμα. Έχουμε αφήσει για το τέλος το χυμό από το λεμόνι ή το λάιμ για να προσθέσουμε όσο χρειάζεται για να ρεώσει το μείγμα μας. Όταν αποκτήσει αυτήν την υφή είναι έτοιμο. Σε ένα τετράγωνο ταψάκι ή πυρέξ απλώνουμε λαδόκολλα, ρίχνουμε το μείγμα μέσα και είναι έτοιμο για το φούρνο. Αν έχετε παραπάνω από 100 γραμμάρια μύρτιλα, μπορείτε να ρίξετε και μερικά από πάνω. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 40 με 45 λεπτά. Πριν το βγάλουμε από το φούρνο ελέγχουμε με ένα μαχαίρι ή με μία οδοντογλυφίδα. Αφήνουμε να κρυώσει και κόβουμε σε κομμάτια. Καλή σας απόλαυση! Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και σε αυτό το βίντεο και ελπίζουμε πριν φύγετε να κάνετε μία εγγραφή ή να μας αφήσετε μια καρδούλα στα σχόλια. Γεια σας!